Καλησπέρα παιδες, Μπέιζ εδώ. Και σήμερα μαζευτήκαμε εδώ με τα λάνια μου από την μαφία, την Γιάκουζα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα τα εναφερμένα μέλη. Εδώ πέρα έχουμε και τους γέροντες, οι οποίοι αποφασίζουν για τα οικονομικά και τις μάχες που θα κάνουμε μεταξύ μαφιών. Και σήμερα σας φέραμε το επεισόδιο 5 από το To The End. Επίσης φτάσαμε τα 1000 subscribers. Ήταν ο πρώτος στόχος που έβαλα όταν άνοιξα το κανάλι. Και ας αφήσουμε τους βλακείς. Ας έρθουμε στο θέμα μας. Και το θέμα μας είναι ότι δεν έκανα καλή δουλειά στο skin, γιατί το καπέλο είναι μαύρο. Τέλος πάντων, ας δείξω λίγο. Έχω βρει αρκετά διαμάντια και το πικ μου, το πίκλο, είναι έτοιμο να σπάσει. Αλλά με τόσα διαμάντια που έβγαλε είμαστε μια χαρά. Επίσης έχω ένα death point εκεί, για το οποίο ντρέπομαι. Το οποίο θα πάμε εκεί αυτή τη στιγμή με 21 level. Και να κλείσω λίγο μουσική και να μην χάσω το δίσκο. Δεν θα το χάσω το δίσκο, είναι αγαπημένος μου δίσκος αυτός. Καταρχήν βασικά δεν σας έδειξα εδώ πέρα τι έχω κάνει εδώ και πόσο καιρό πριν. Το έχω κάνει ολοκάστρο αυτό. Το έχω περιτριγυρίσει με τύχη, αλλά πέρασε τόσο καιρός πριν που το έχω ξεχάσει. Και ο λόγος βασικά που δεν έκανα To The End videos, τα οποία ό,τι βίντεο και να ζητούσα, εσείς ζητήσατε να κάνω To The End. Οπότε ο λόγος που δεν έκανα τόσο καιρό βίντεο είναι αυτός ο σκελετός εκεί. Όχι, πλάκα έκανα. Ο λόγος που... Ο Creeper. Ωραία. Θα χρειαστούμε και μπόλικο... Πώς το λένε? Gunpowder. Λοιπόν, ο λόγος που... Όπα, θα πεθάνω κιόλας. Ο λόγος που δεν έκανα To The End video τόσο καιρό είναι ότι είχα χάσει το world μου. Και επειδή είχα ξεχάσει ότι το έχασα, δοκίμασα κάτι μέρες πριν να κάνω το βίντεο και είδα ότι έλειπε το world. Οπότε κάθεσα και έψαξα τρόπους να το επαναφέρω και όπως βλέπετε το κατάφερα. Και αυτή είναι η δεύτερη φορά που κάνω record το επεισόδιο 5, διότι προχθές που το έκανα και θεωρητικά θα το ανέβαζα χθες, υπήρξε ένα πρόβλημα με το Bandicam, διότι γεια σου. Εδώ μας πρέπει να έχω παλιά τα... Ναι. Τα 60 εκείνα είναι από τα Sugar Games που έβγαλα ένα σωρό χαρτιά και τα πούλησα. Και ο λόγος που το κάνω δεύτερη φορά, έχω γράφηση, είναι ότι εχθές που το έκανα η μορφή αρχείου του ήχου που βγήκε δεν αναγνωριζόταν από το Sony Vegas, ούτε καν από το Movie Maker για να το βγάλω στο MP3 για να το βάλω στο Sony Vegas. Οπότε ακουγόταν μόνο ο ήχος του παιχνιδιού. Και αυτό εδώ πέρα μπορεί να μην το αναγνωρίζετε, αλλά ήταν το πρώτο spawner που είχα βρει εκεί πέρα στα πρώτα επεισόδια. Αν δείτε, θα δείτε το spawner εκείνο με τους σκελετούς. Και στην ουσία έσκαψα κάτω, έβαλα από τις δύο πλευρές να πέφτει νερό προς τη μέση για να τους φέρνει εδώ. Και από εκεί πέρα με signs και κενός αέρου, με το... Έχει ένα κενό αέρος και από πάνω νερό, κενό αέρος και νερό. Και στην ουσία βάζει sign και νερό, το νερό το κρατάει, το sign το κρατάει το νερό. Ανεβαίνουν πάνω αρκετά ψηλά και πέφτουν εδώ πέρα. Οπότε θα περιμένω λίγο να μαζευτούν αρκετά για να πάω 30 level και να φέρω και ένα... Έχω άλλο διαμάντι εδώ, τα πήρα. Τα πήρα. Θα περιμένω να πάω 30 level, το οποίο θα σας το δείξω καθώς κάνω level up. Όταν μαζευτούν εδώ πέρα θα πάω να πάρω και διαμάντια και θα κάνουμε enchant ένα σπαθί. Οπότε be right back. Οπότε μαζεύτηκαν εδώ πέρα αρκετά. Να χαμηλώσω βασικά τον ήχο λίγο. Ελπίζω αυτά να φτάσουν για να πάω 30 level. 22, 23, πάμε 24. Άλλα μπορείς. 24. Έλα. 25. Γύρω σε 28 νομίζω. Κάπου εκεί θα βγάλω. Μπορώ να κάνω και λάθος. Και να φάω γιατί εδώ πέρα το έχω στο hard
για να κάνουν spawn πιο πολλά. Και στο χάρτη πεθαίνεις και από την πείνα, οπότε είναι αναγκαστικό να φάω συνέχεια. Δεν τρώω. Όπα. Οκ. Άλλον. Α, 27 λάθος. Οπότε, ξανακάνω pause μέχρι να ξαναμαζευτούνε. Να δούμε βασικά τη διαδρομή τους άμα κάνει κανείς spawn. Νάτι. Τους βλέπετε εδώ πέρα, φεύγουν εδώ. Και επειδή έχουν αυτή την τάση να πηδάνε, να κάνουν το άλμα συνέχεια, όταν πέφτουν εκεί πέρα, ανεβαίνουν. Α, ήρθαν δύο. Οπότε BRB. Και να είμαστε ξανά. Αυτή τη φορά πιστεύω θα πάμε 30 level. Και θέλω να πετύχω ένα σπαθί με looting για να πάμε στο Nether να σκοτώθουμε λίγα Wither Skeletons. Να σκοτώσουμε λίγα Wither Skeletons, να πάρουμε Wither Skulls, γιατί με looting 3 παίρνεις πολύ πιο εύκολα. Πάμε από εδώ είναι πιο γρήγορα ή από εδώ είναι πιο... Και μια στο τόσο θα έχει και FPS drops, γιατί ξανά ο ένας από τους δύο δίσκους είναι γεμάτος, οπότε δεν μπορώ να κάνω κάτι γι' αυτό. Επίσης αυτή τη φορά θα φέρω μερικά σοβαρά βίντεο στο League of Legends, γιατί άρχισα να παίζω ξανά και αυτή τη φορά προσπαθώ να μάθω, το οποίο δεν είναι αρκετά εύκολο. Και επειδή πολλοί ζητήσατε να μπείτε σε βίντεο είτε Minecraft είτε League of Legends ή οτιδήποτε άλλο κάνω, αυτή τη φορά σας δίνουμε αυτή τη δυνατότητα, με την προϋπόθεση ότι έχετε το TeamSpeak 3 και σύνδεση στο ίντερνετ. Και έχουμε ανοίξει ένα TeamSpeak server dedicated, το οποίο θα είναι συνέχεια online. Η IP θα είναι κάτω στο description. Εάν δεν ξέρετε να μπαίνετε σε TeamSpeak server, είναι πολύ απλό, κατεβάζετε το TeamSpeak από το teamspeak.com. Περίμενε λίγο να κάνω ένα σπαθί πρώτα, γιατί δεν μπορείτε να κάνετε και τα δείτε στο χρόνο. Κατεβάζετε το TeamSpeak από το teamspeak.com και κάνετε όλες τις ρυθμίσεις που πρέπει να κάνετε με το μικρόφωνο σας. Δηλαδή πρέπει να διαλέξετε το μικρόφωνο σας για να κάνει ηχογράφηση, πρέπει να βάλετε τα ηχεία σας για να ακούτε τον ήχο, τα κάνετε εσείς αυτά, πατάτε και το κουμπί με ποιο θέλετε να μιλάτε, γιατί έχει push to talk, έχει και συνέχεια να κάνει record τη φωνή σας, έχει πολλά πράγματα. Και τι άλλο ήθελα να πω. Και αφού το κατεβάσετε μπαίνετε στο TeamSpeak και από εκεί θα κάνουμε τώρα εγώ και κάποιοι άλλοι, θα κάνουμε και μερικά Left 4 Dead videos, το 2. Θα κάνουμε... Yes! Επιτέλους looting! Και δεν ξέρω αν το Smite IV είναι καλό, αλλά έχω looting! Επιτέλους! Οπότε θα μεγαλώσουμε. Σε αυτό λίγο θέλω να μεγαλώσω και λίγο τις φάρμες. Γιατί εκεί πέρα όπως έκανα στο Pixelcraft, το δεύτερο το μέρος, που έχτισα τα σπιτάκια, γιατί βασικά μπορεί να μην το είδατε το βίντεο. Όσοι δεν είδατε το βίντεο, τσεκάρετε το για να ξέρετε τι θα κάνω. Εδώ πέρα όλο θα το γεμίσω σπιτάκια και θα φέρω δύο villagers εδώ πέρα και θα αρχίσουμε να κάνουμε και μωρά και θα γίνουν παραπάνω villagers, θα έχουμε παραπάνω trades και θα πλουτίσουμε ουσιαστικά. Και ο λόγος που θα το κάνω αυτό είναι για να αποκτήσω παραπάνω διαμάντια και να φτιάξω ένα καλύτερο gear για να πάμε στο end και να σφάξουμε τα πάντα. Έχω ένα stack. Καλά, το πόσο κόκαλα έχω μαζέψει τώρα. Έχω άπειρα κόκαλα, όπως έχω και στο Pixelcraft. Και το design, βασικά το design, τον τρόπο για να φτιάξω το spawner, μου το έδειξε στο Pixelcraft ο Αρίστος και τον ευχαριστώ. Και είναι πρώτη και τελευταία φορά που θα του πω ευχαριστώ. Να μαζέψουμε και τα υπόλοιπα sugar canes, να μεγαλώσουμε λίγο εδώ πέρα. Να μεγαλώσουμε εδώ πέρα και άλλο την φάρμα με τα canes. Γιατί να ξέρετε, ο καλύτερος τρόπος για να πάρετε emeralds είναι τα sugar canes και να βρίσκετε τους βιβλιοθηκάριους, οι οποίοι είναι
στα άσπρα. Άρα θα χρειαστεί λίγο να το επεκτείνουμε. Έχω εκεί πέρα άραγε τέτοιο. Για να δούμε τι έχω αφήσει εκεί μέσα. Και το καλό είναι τώρα. Α, έχω πάλι καλά. Και το καλό τώρα είναι ότι τα αφήνω όπου να είναι και δεν φοβάμαι μην τα κλέψουν. Όπως είναι στον Pixelcraft που μου έχουν πάρει ένα σωρό πράγματα. Αλλά Klein. Τι έπατα. Έχει και efficiency τώρα, αυτό τα γαμάει όλα. Πρέπει να πάμε από εδώ έτσι. Ας πάμε και από αυτή την πλευρά. Α, δεν μπορώ να μπω μέσα. Και θα ψάξω και για lily pads μετά. Και άλλο ένα από εδώ. Ωραία. Τώρα θα τα επεκτείνουμε λίγο το νερό. Καλό κολπάκι είναι αυτό. Βάζετε 2 blocks νερού και παίρνετε το προηγούμενο και το βάζετε στο επόμενο block και δημιουργούνται 2 blocks. Και ξέρω ότι δεν καταλάβατε τι είπα, αλλά αν το δοκιμάσετε θα καταλάβατε τι εννοώ. Βασικά δεν χρειάζεται να το δοκιμάσετε, μόνο που βλέπετε καταλαβαίνετε. Παίρνουμε το πίσω block, το βάζουμε μπροστά και δημιουργείται άλλο block νερού. Έχουμε ένα stack και ελπίζω να βασικά να τα φτάνει. Και έχασα και όλη μου την armor όταν πέθανα στο προηγούμενο επεισόδιο, η οποία είχε και feather falling. Τώρα την έχασα ή την έχω βάλει σε κάποιο chest, ούτε καν θυμάμαι. Θα μαζέψω λίγες πατάτες ακόμα. Πρέπει να κάνω μια μεγάλη φάρμα με πατάτες κάποια στιγμή, όχι τώρα. Μέχρι να φτάσω στα και εδώ θα είμαστε. Και φυσικά δεν σας πειράζει, γιατί γι' αυτό μπήκατε, γι' αυτό περιμένατε τόσο καιρό να δείτε το part 5, για να δείτε να μαζεύω πατάτες. Λοιπόν, πόσα πάω για mine? Βασικά δεν θέλω να πάω για mine, γιατί ουσιαστικά και τα 5 επεισόδια για mine ήμουνα. Να πάω nether από τώρα? Όχι, πρέπει να φτιάξω και στολή. Επίσης στο Pixelcraft που έπαιζα και μερικοί που βλέπανε τα επεισόδια στο To The End, μου είπανε να κάνω σπίτι και να μην μένω πλέον. Ακούβηματα. Μου είπανε να μην μένω στο Villager το σπίτι και να χτίσω δικό μου, και συμφώνησα με αυτό, γιατί και εγώ το ίδιο πιστεύω. Εσείς που θέλετε βασικά, τι θέλετε? Γιατί έχω αυτή τη στιγμή δύο επιλογές στο μυαλό μου. Έχω μία επιλογή όπως έκανα στο Pixelcraft που χτίσα σε βουνό, ή να χτίσω δικό μου σπίτι. Να δείτε και τα τρελά μου building skills. Αφήστε κάτω στα σχόλια το τι πιστεύετε ότι θέλετε να κάνω. Οκ, φτάνουν τόσες. Πάμε λίγο πίσω να δούμε τι άλλα πράγματα έχουμε. Και το εσωτερικό δεν μ' αρέσει, το εξωτερικό κάτι κάνει, και εδώ πέρα πρέπει να βάλω και σκάλες. Επίσης έχω κάνει και ένα mine, θα σας το δείξω σε λίγο. $13 μου μείνανε.
Σχεδόν stack έχω μαζέψει. 11 obsidian. Τι να κάνουμε με 11 obsidian? Τι μπορούμε να κάνουμε με 11 obsidian? Βασικά, τι τα χρειαζόμαστε στα obsidian? Να κάνω nether chest. Πού είχα αφήσει τα ender pearls? Πες μου ότι τα χάσα. Anyway. Για με τι υλικά έχω. Βασικά δεν τσέκαρα καθόλου τι υλικά για πόσινους έχω. Βασικά όχι, δεν τσέκαρα, δεν θυμάμαι. Α, εδώ είναι τα ender pearls. Εδώ είναι πάλι καλά. Πού τον ακούω αυτόν τώρα? Γιατί ακούω ένα σκελετό. Και δεν είναι καλή ιδέα να πάω να το επιτεθώ, γιατί είμαι σε hard difficulty και θα με φάει πολλά, θα φάω πολύ damage. Οπότε πού τον ακούω αυτόν τώρα? Αυτός τώρα πρέπει να περπατάει πάνω σε άμμο, οπότε πρέπει να είναι έξω. Τώρα με Ender Pearl γινότανε? Γινότανε με Ender Eye? Πώς γινότανε το Ender Chest? Μήπως θέλει και chest? Κάτσε να δούμε. Δεν νομίζω να ήθελε Ender Eye. Εγώ νομίζω ήταν Ender Pearl. Αλλά θα το στάρουμε με Ender Eye. Creeper έφαγε damage. Στο διάλογο γίνεται εδώ. Όχι. Όχι. Όχι Creeper. Όχι Creeper. Να δούμε, θα καταφέρω. Μη! Πάμε να δούμε άμα θα γίνει έτσι. Και γρήγορα μάλιστα. Λοιπόν, ένα εδώ, ένα εδώ, ένα εδώ εσύ. Για να δούμε. Και ναι, με Ender Eye γίνεται. Χρειαζόμαστε Ender Eye, όχι Ender Pearl. Και για να το σπάσω μετά αυτό θέλω και τέτοιο. Βασικά έχω και ένα κολπάκι τώρα βασικά για τη μουσική. Για να ακούτε δυνατά μουσική και να έχετε όλο το υπόλοιπο σιγανό. Βάζετε full ή όσο θέλετε, π.χ. ένα 80%. Παίζει καλά η μουσική. Και δεν θέλετε ρε παιδί μου για παράδειγμα να ακούτε τη μουσική του παιχνιδιού όλοι τόσο δυνατά και το κατεβάζετε. Η μουσική παραμένει στο ίδιο επίπεδο. Άμα φτιάξω και το καπέλο, τι γάμα το skin. Ο Χάκη μου πρότεινε το κάνω.
Και ξανά είχαμε ένα τεχνικό προβληματάκι που ξεχνάω συνέχεια ότι το πατάω πολλές φορές. Ο Shift βγαίνει εκείνο με τα συγχρόνιστα keys. Κάποιος μου σπάσε την πόρτα. Και αυτό δεν ήταν καλό σημάδι. Κάποια πόρτα έσπασε. Τώρα πρέπει να βρούμε ποια πόρτα έσπασε. Προφανώς όχι αυτή. Ούτε εδώ. Έχουμε ένα τίποτα. Εσύ θες τέτοια. Ωραία, σαν να σε απογείδεψουμε μέσα. Έχω κόλπο τώρα. Θα κάνω ένα pause και θα δείτε πως θα βγάλουμε άπειρα τέτοια. Βασικά όχι άπειρα, κάμια 5-6 stacks από την BRB. Και το λίγο που σας είπα ήταν πάρα πολύ. Γιατί αυτό θέλει 18 wheat για ένα τέτοιο. Και εξόδεψα όλα τα πράγματα μου, βέβαια τα έχω βάλει πάνω. Εκεί. Και όπως ξέρετε, όταν κάνετε πολύ trade, αν δεν χρησιμοποιείτε αυτό το trade πολλές φορές, το trade αυτό καταργείται. Οπότε και ξόδεψα σχεδόν 3, 4, 5, 6 stacks από, μην σας πω και παραπάνω, από bone meal. Και δείτε εδώ, βαρέθηκα να μαζέψω άλλα. Οπότε κοιτάξτε το κόλπο που όχι βρήκα, που είδα από έναν YouTuber, όχι Έλληνα. Σπάμε αυτό. Σπάμε και αυτό. Σπάμε και αυτό. Σπάμε και αυτό. Ωραία, και δείτε τώρα. Το φτιάξανε το cheat. Ή δεν μπορώ να πάρω όλα. Τες πα BRB μέχρι να το φτιάξω. Και το εξάντλησα το trade όσο περισσότερο γινότανε. Και έβγαλα 1, 2, 3,5 stacks από emeralds. Και όπως είδατε μπορούσα να βγάλω κι άλλα. Οπότε για να... βασικά που είχα σπάσει, από εδώ πρέπει να ήταν. Από εδώ πρέπει να ήταν το τζάμι. Ναι, από εδώ είναι. Και εσύ κύριε κάτσε εδώ μέσα, θα σε χρειαστώ στο μέλλον. Έβγαλες δεύτερο trade? Δεν έβγαλε δεύτερο trade. Λοιπόν, lag. Λοιπόν, κι άλλο lag. Δεν γίνονται στο blocks, έτσι γίνονται. Για πόσα blocks θα μπορέσει να βγάλει. «25 blocks». Μια χαρά. Και λυπήθηκα τον bone meal. Αλλά μιας και βγάζω τόσο από εκείνους εκεί πέρα στο spawner, είμαστε μια χαρά. Λοιπόν παιδες, αυτό ήταν το part 5 στο To The End. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Εάν σας άρεσε, κάντε ένα like στο βίντεο. Μια εγγραφή στο κανάλι μας για να ξεπεράσουμε τα 1000.
τα οποία ήδη το ξεπεράσαμε, είμαστε 1001, 1002. Δώστε το κανάλι μας στους φίλους σας για να το δουν και εκείνοι. Σε περίπτωση που σας αρέσει, θέλετε να μας βοηθήσετε να μεγαλώσουμε, να γίνουμε ένα ακόμα μεγαλύτερο κανάλι. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.